Πες παιδιά, ναι, βέβαια σήμερα θα... Δεν ξέρω να παίξουμε, αλλά λέω να παίξουμε ύφο. Τώρα. Για τώρα. Αν παίξουμε κάτι άλλο δεν ξέρω. Παιδιά, σήμερα είναι Μεγάλη Τετάρτη, είναι σήμερα. Ναι. Είναι 1η Μαΐου. Α, καλό μήνα, παιδιά. Καλό μήνα. Μεγάλη Τετάρτη. Εσείς σήμερα τη Μεγάλη Τετάρτη θα πάτε εκκλησία? Γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Καλό μήνα, όπως πάντα. Και θέλω να γράψετε κάτω στα σχόλια. Εσείς είπατε τι παίζετε. Εγώ παίζω Trackers of Europe 3. Κάτι με φορτηγά είναι. Έχω και λίγο και την πίτη μου. Free Fire. Ω, πήρα Λεβαντόφσκι. Καλά, εγώ το λέω Λεβαντόφσκι. Α, δεν γίνεται. Όχι ρε φίλε. Ποιος είναι αυτός ο Λεβαντόφσκι? Α. Όχι. Θα το βάλω. Για ένα λεπτό. Sorry, αλλά πιστεύω ότι ο Λεβαντόφσκι εκτός. Και πάρα πολύ καλός ο Ρονάλντο. Α, βάλουμε εδώ. 1870. Πολύ άνετη. PvP όχι. Το πρωτάθλημα μου. 11η αγωνιστική. Γιατί? Goalkeeper. Θα βάλω αυτό που είναι καλύτερο. Τώρα 2021. Τώρα. Εντάξει. FC Barcelona vs Getafe Alpha, Getafe. Όπως το λένε, δεν ξέρω, δεν ο Λεβαντόφσκι τώρα πού είναι? Όταν δεν είχε δει. Όχι ρε. Τους κάνω τα κλειδώ. Δεν το... Φαντάζομαι ότι ήταν φάουλ, μπορεί να τον είχα κομπήσει καθόλου. Φοβάμαι. Γι' αυτό δεν έκανα σούτ με τους άλλους. Οπα.
Γκολ. Πάτσε αρχικό χτύπημα. Κοίτα πως θα την πάρω εδώ. Γάμο. Τα άγγελα θα το κάνω. Ναι. Όχι ρε, εντάξει για λίγο, εντάξει, δεν πειράζει. Μπράβο. Πάνε γύρνος. Δεν έκανε το σου. Εγώ τα κάνω skip, παιδιά. Δεν έχει κάνω. Κοίτα πως θα την πάρω. Γιατί κάποιες φορές την πέρανα στα βίντεο, γιατί δεν την μπορώ να την πάρω στο βίντεο. Θα μου έρθετε κάτω στο σχόλιο να κάνω live. Δικό σου, όχι. Τι έπιασε. Αλλά εδώ είναι ο Ρονάλντο, να ξέρετε. Το έλεγα εγώ. Ευχαριστώ για το assist. Χτυπηθήκανε με τις πηγές τους. Τώρα πρέπει να το κάνω, έτσι. Πάρτα. Πολύ γύρω του συνοδόν. Κάτσε εδώ, θέλω να το δώσω. Τι. Μπρο. Όσοι ξέρετε, προτιμάω Μέση. Αλλά εντάξει και ο Ρονάλντο είναι πολύ καλός. Εσείς άμα παίζετε FIFA έχετε κάνει από το ψωλιδάκι. Εγώ είχα κάνει ένα challenge με το φίλο μου, κάνω ψωλιδάκι. Είχα κάνει ένα ψωλιδάκι σαν τον Καρνάτσο. Δεν θυμάμαι ποιον. Όπα. Όχι, είναι πάρα πολύ. Τι. Σιγά. Τι. Δικιά μου η μπάλα. Εδώ πρέπει να έχω πάρα πολύ. Ευτυχώς που τη σήκωσε. Πάμε χίκι. Ρε Πεπέ, το κάνω μου δείτε. Τι. Ωραία φίλε, τώρα κάτσε από μέσα. Τώρα που είμαστε όλοι μαζί. Έφυγες. Έφυγε ο Ρονάλντο.
Έφυγες. Μπρο, τι σας περνάει. Καλά φίλε, αφού το λέει Ρονάλντο. Όχι! Μπρο, τι ήταν αυτό. Το κάρμα. Πώς έτρεξε εκεί ο Λουκμάν. Φανταστείτε τον Παπέ πώς θα έκανε. Θα έκανε σαν το φράζ. Βουζίου. Το ρίξε ο Λεβαντόφσκι. Τι λέω εγώ ότι... φίλε, τώρα όντως. Δεν θέλω καν να το δω. Δείξτε όμως. Ωπα παιδιά. Το μάτι μου κάτι έπαθε. Δεν μας πειράζει όμως. Δώσε κοιτάξει. Απλά παίρνα τους. Έβγαλες. Κόρνερ. Πώς έγινε αυτό, παιδιά. Κοίτα. Πω. Πώς έγινε. Ένα λεπτό, παιδιά. Παιδιά, μόλις έγινε ημίχρονο. Εν τω μεταξύ, εγώ δεν έπαιξα καν. Το ημίχρονο. Δες να μην. Ένα λεπτό, παιδιά. Δεν ήταν καν ημίχρονο. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν θέλετε και άλλα τέτοια βίντεο, βάλτε like και subscribe. Το λέω σε άλλο βίντεο. Γεια σας.